Κέλλη, μη μου πεις, τι κάνεις εδώ? Η φωνή έκοψε απότομα τον τεντωμένο αέρα ενός χειμωνιάτικου πρωινού. Σταμάτησα για ένα δευτερόλεπτο και ενστικτωδώς ίσιοσα την πλάτη μου. Ένιωσα αμηχανία στη σκέψη ότι θα με έβλεπαν με τόσο άθλια ρούχα, αλλά αρνήθηκα να χαμηλώσω το κεφάλι μου και να κρύψω το πρόσωπό μου. Η περηφάνεια μου δεν το επέτρεπε. Αργά, σήκωσα το βλέμμα μου και κοίταξα κατευθείαν τον ιδιοκτήτη της φωνής. Εκεί στεκόταν ο παππούς μου, ο Φρανκ, πίσω του βρισκόταν ένα μαύρο πολυτελές σεντάν, και η θέα του παππού μου με το τέλεια ραμμένο παλτό του σχημάτιζε μια σκληρή αντίθεση με το βρώμικο τσιμεντένιο κτίριο πίσω μου. Στην είσοδο ήταν κρεμασμένη μια πινακίδα που έγραφε «Μεταβατική κατοικία για φοιτητές της Αγίας Μαρίας». Ναι, ο δισεκατομμυριούχος παππούς μου μόλις με είχε δει να βγαίνω από τη μεταβατική στέγη για άστεγους φοιτητές. «Παππού», η φωνή μου ήταν ελαφρώς βραχνή από τον κρύο, ξηρό, πρωινό αέρα, αλλά βγήκε αρκετά καθαρά. Πέρασε καιρός. Καταπιέζοντας την ταραχή μου, ανάγκασα τον εαυτό μου να τον χαιρετήσει ήρεμα. Με κοίταξε από την κορυφή ως τα νύχια, σαν να έβλεπε κάτι απίστευτο. Φθαρμένο τζιν, ένα φτηνό φούτερ με κουκούλα που έβαζε στρώματα για ζεστασιά. Και στο χέρι μου, μια αθλητική τσάντα που περιείχε όμικρον με τόνο, τι μου ανήκε. «Γιατί βγαίνεις από ένα τέτοιο μέρος?» «Κέλλη, απαντήσε μου». Η φωνή του έτρεμε, όχι από θυμό, αλλά από βαθύ σοκ και φόβο για την πραγματικότητα ότι η αγαπημένη του εγγονή ζούσε σε φοιτητική μεταβατική στέγη. «Υπάρχουν λόγοι, αλλά είμαι καλά. Εξακολουθώ να πηγαίνω στο σχολείο και τα καταφέρνω κάπως». «Καλά, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι καλά». Ήψωσε τη φωνή του και οι περαστικοί γύρισαν έκπληκτοι. Προχωρώντας προς το μέρος μου, άρπαξε σφιχτά το λεπτό πλέον χέρι μου. «Τι συνέβη στο σπίτι?» «Το σπίτι που σου έδωσα». Κατσούφιασα με τις λέξεις που ξεπήδησαν από το στόμα του. «Το σπίτι». Δεν κατάλαβα τι εννοούσε. «Τι είναι αυτά που λες?» «Ποιο σπίτι?» «Το σπίτι που σου χάρισα πριν από 6 μήνες για τα 20 σου γενέθλια». Ένα επιπλωμένο σπίτι 3 υπνοδωματίων στην περιοχή Riverside. «Γιατί δεν μένεις εκεί?» Τα μάτια του ήταν κατακόκκινα, η έκφρασή του απελπισμένη, ήμουν μπερδεμένη. Ένα σπίτι στην περιοχή Riverside. Δεν είχα καν δει ποτέ ένα σπίτι σε μια τόσο αριστοκρατική γειτονιά. «Παππού», ηρέμησε. «Ποτέ δεν έλαβα κάτι τέτοιο. Το μόνο πράγμα που πήρα για τα γενέθλιά μου ήταν μια κάρτα από τη μαμά, ο μπαμπάς και οι άλλοι είπαν ότι ήσουν απασχολημένος με ταξίδια στο εξωτερικό και ότι δεν θα υπήρχε δώρο φέτος». «Τι είπες?» Οι κινήσεις του πάγωσαν. Μπορούσα να νιώσω την ταραχή του να σκληραίνει γρήγορα σε κάτι ψυχρό και κοφτερό, ήταν ένα πρόσωπο που γνώριζα καλά. Το πρόσωπο του Φρανκ, του σιδερένιου ανθρώπου που κάποτε τον φοβόντουσαν στον επιχειρηματικό κόσμο. «Δεν άκουσες τίποτα?» «Κανένα κλειδί. Καμία πράξη. Ούτε μια φορά. Ακόμα και όταν ουσιαστικά με πέταξαν έξω από το σπίτι, κανείς δεν ανέφερε ποτέ κάτι τέτοιο». Αργά άφησε το χέρι μου και έσφιξε τα πίσω δόντια του σαν να κατάπινε κάτι πικρό. Στο βάθος των ματιών του, φλόγες οργής έκαιγαν άγρια. «Κατάλαβα, Grace και David». Μουρμούρισε τα ονόματα με χαμηλή γριλίζουσα φωνή. «Μπες στο αυτοκίνητο, Σκέλη. Πρέπει να μιλήσουμε». «Μα έχω εκπαίδευση στο νοσοκομείο σήμερα το πρωί». «Θα σε πάω εγώ». Πριν από αυτό, χρειάζεσαι ένα κανονικό γεύμα και μια εξήγηση, δεν υπήρχε περιθώριο άρνησης στον τόνο του. Άφησα έναν ήσυχο αναστεναγμό και έγνεψα. Δεν είχε νόημα να κάνω το γενναίο προσωπείο. Και με κάποιο τρόπο ένιωθα ότι το μυστήριο αυτού του εξαφανισμένου σπιτιού εισέκρυβε το κλειδί για όμικρον με τόνο, τι είχε εκτροχιάσει τη ζωή μου. Καθώς μπήκα στο ζεστό αυτοκίνητο, η απαλότητα του καθίσματος, κάτι που είχα να νιώσω πολύ καιρό, παραλίγο να σπάσει το σφιχτοτυλιγμένο νήμα της έντασης μέσα μου. «Πες μου τα πάντα. Πώς ζούσες τους τελευταίους μήνες? Και τι συνέβη σε εκείνο το σπίτι?» Κοιτάζοντας ακόμα έξω από το παράθυρο, άνοιξα το στόμα μου αθόρυβα. «Είναι μεγάλη ιστορία. Αλλά αν είσαι πρόθυμη να ακούσεις», και έτσι άρχισα να μιλάω,
ο ύπνος ήταν πολυτέλεια για μένα. Εκείνη την εποχή, ο μέσος όρος του ύπνου μου ήταν 3,5 ώρες τη νύχτα. Αν κατάφερνα να κοιμηθώ 4 ώρες, το ένιωθα σαν θαύμα, σαν διακοπές. Κάθε πρωί, ξυπνούσα από την απόλυτη ένταση πριν καν χτυπήσει το ξυπνητήρι μου στις 4 π.μ. Έβρεχνα το πρόσωπό μου με κρύο νερό και κοιτούσα τους μαύρους κύκλους που καθρεφτίζονταν στον καθρέφτη, ψιθυρίζοντας τον εαυτό μου, λίγο ακόμα. Μόνο 2 χρόνια ακόμα, παράλληλα με τις σπουδές μου στην νοσηλευτική και την κλινική εκπαίδευση, εργαζόμουν σε 2 θέσεις εργασίας μερικής απασχόλησης. Από νωρίς το πρωί μέχρι το απόγευμα υπέμεινα τις εξαντλητικές κλινικές εναλλαγές στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, σε συνεχή ένταση έτρεχα τριγύρω ελέγχοντας τα ζωτικά σημεία των ασθενών, βοηθώντας στην υγιεινή φροντίδα και γράφοντας αναφορές. Μέχρι που τα πόδια μου ένιωθαν ότι θα μπορούσαν να εγκαταλείψουν, το βράδυ δούλευα ως σερβιτόρα σε ένα εστιατόριο κοντά στην Πανεπιστημιούπολη. Και από τα μεσάνυχτα, μετά το κλείσιμο του εστιατορίου, καθάριζα δάπεδα γραφείων για μια εταιρεία καθαρισμού που λειτουργούσε όλο το 24ωρο. Αυτή ήταν και η ώρα της μελέτης μου, σε άδεια σιωπηλά κτίρια γραφείων, έσπρωχνα μια σφουγγαρίστρα ενώ απαγγέλω όρους ανατομίας και φυσιολογίας με την ανάσα μου. Κατά τη διάρκεια των 15 λεπτών διαλυμάτων μου, σκανάριζα απεγνωσμένα ένα τετράδιο λεξιλογίου που έβγαζα από την τσέπη μου. «Κέλλη, φαίνεσαι χάλια πάλι. Γιατί δεν παίρνεις λίγο ρεπό?» Ο διευθυντής του εστιατορίου το έθεσε από ενδιαφέρον. Αλλά το μόνο που μπορούσα να κάνω ήταν να κουνήσω το κεφάλι μου, είμαι μια χαρά. Πρέπει να βγάλω το νίκη μου και να πληρώσω τα βιβλία μου. Αυτή ήταν η αλήθεια. Δεν είχα πουθενά να βασιστώ. Η μόνη σωτήρια λύση ήταν ότι ο παππούς μου ο Φρανκ πλήρωνε απευθείας τα δίδακτρα του πανεπιστημίου μου, αξίζει να επενδύσει σε όποιον θέλει πραγματικά να μάθει. Αυτή ήταν η πολιτική του. Αν δεν ήταν αυτός, θα είχα εγκαταλείψει το κολέγιο εδώ και πολύ καιρό, όταν σύρθηκα πίσω στο σπίτι των γονιών μου μετά τις 2 τα ξημερώματα, εξαντλημένη πέρα από κάθε λογική, τα φώτα του σαλονιού ήταν πάντα αναμένα. Η τηλεόραση έπαιζε δυνατά, ανακατεμένη με ξεσπάσματα γέλιου, εκεί, απλωμένη στον καναπέ, ήταν η άνεργη αδελφή μου Άσλι και ο σύζυγος της Κρίς, περιτριγυρισμένοι από άδεια κουτιά πίτσας και κουτιά μπύρας. «Το σπίτι σου, Κέλλη, έχεις αργήσει», είπε η Άσλι χωρίς να πάρει τα μάτια της από την τηλεόραση. «Μπορείς να πας στο μαγαζί να πάρεις παγωτό?» «Βανίλια. Μόλις επέστρεψα». «Πήγαινε μόνος σου». «Έψιλον. Είμαστε κουρασμένοι». «Κουραστήκατε, από το να κάθεστε στο σπίτι όλη μέρα?» Οι γονείς μου ήταν ακόμα χειρότεροι. Έπαιρναν τα $500 που πλήρωνα κάθε μήνα για τα έξοδα του σπιτιού, σαν να ήταν φυσικό τους δικαίωμα. «Κέλλη, πλήρωσες αυτό το μήνα?» Ο λογαριασμός του ηλεκτρικού ρεύματος αυξήθηκε, οπότε από τον επόμενο μήνα, κάνε τον $600. «Μαμά, ο μισθός μου για μερική απασχόληση έχει ήδη φτάσει στο όριο του. Γιατί δεν ζητάς από την Άσλι και τον Κρίς να συνεισφέρουν και αυτοί?» Τη στιγμή που διαμαρτυρήθηκα, το πρόσωπο της μητέρας μου σκλήρινε. Η Άσλι τα βγάζει πέρα δύσκολα. Έχει 2 μικρά παιδιά. Εσύ είσαι ανήπαντρη και ανέμελη, έτσι δεν είναι? Είμαστε οικογένεια, είναι φυσικό να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Η λέξη ανέμελη καρφώθηκε στο στήθος μου σαν κοφτερό μαχαίρι. Ποιο μέρος της ζωής μου ήταν ανέμελο? Κάθε μέρα ήταν σαν να περπατούσα σε τεντωμένο σχοινί. Αν κρυολογούσα και έχανα τη δουλειά μου. Κινδύνευα να χάσω τα χρήματα για το φαγητό μου για τον επόμενο μήνα, παρόλα αυτά, το άντεχα. Κάποια μέρα, όταν θα έπαιρνα την άδεια μου και θα γινόμουν νοσοκόμα, θα μπορούσα να φύγω από αυτό το σπίτι και να ζήσω μόνη μου. Αυτή και μόνο η ελπίδα με κρατούσε ζωντανή. Ένα βράδυ, τη στιγμή που άνοιξα την εξώπορτα, το πλούσιο άρωμα από ψητό μοσχάρι και κόκκινο κρασί γέμισε τη μύτη μου. Το στομάχι μου γουργούριζε δυνατά, παρά τη θέλησή μου. Το μεσημεριανό γεύμα εκείνης της ημέρας δεν ήταν τίποτα περισσότερο από ένα μόνο ζελεδάτο ποτό που καταβροχθίστηκε εν κινήσει, ζαλιζόμουν από την πείνα και την εξάντληση, αλλά ήξερα πολύ καλά ότι αυτό το φαγοπότι δεν προοριζόταν για μένα. Όταν μπήκα στο σαλόνι, ένιωσα σαν να μπήκα σε ένα διαφορετικό βασίλειο,
το τραπέζι ήταν στρωμένο με πλούσια πιάτα και η μητέρα μου Grace, ο πατέρας μου David, η αδελφή μου Ashley, ο σύζυγός της Chris και οι δύο γη τους έτρωγαν χαρούμενα. Επέστρεψες. Η μητέρα μου με πρόσεξε και σταμάτησε με το πιρούνι της στον αέρα. Στα μάτια της διέκρινα ένα αμυδρό ίχνος ενόχλησης, σαν να είχε έρθει μια διακοπή. «Καλώς ήρθες σπίτι, αλλά λυπάμαι. Σήμερα είναι το πάρτι της Ashley για την ανάρρωση από την παιδική φροντίδα. Δεν ετοιμάσαμε τίποτα για εσάς», χωρίς να πω λέξη, έβγαλα τα παπούτσια μου και κατευθύνθηκα προς το ψυγείο της κουζίνας. Εκεί θα έπρεπε να υπάρχει η σαλάτα κοτόπουλο που είχα σπαταλήσει με δικά μου χρήματα αφού πληρώθηκα χθες. Το γεύμα μου για αύριο, αλλά όταν άνοιξα το ψυγείο, είχε εξαφανιστεί. «Πού είναι το κοτόπουλό μου?» Όταν γύρισα, ο Chris κούπισε τη σάλτσα από το στόμα του με μια χαρτοπετσέτα και είπε αδιάφορα, αυτό, συγγνώμη γι' αυτό. Το χρησιμοποίησα ως ορεκτικό νωρίτερα. Η ημερομηνία λήξης πλησίαζε ούτως ή άλλως, οπότε το φρόντισες. Αυτό ήταν το μεσημεριανό μου γεύμα για αύριο, το αγόρασα με δικά μου χρήματα. Μην είσαι τόσο επιλεκτική. Κέλλη. Η Ashley παρενέβη ανακατεύοντας το ποτήρι με το κρασί της. «Είναι μόνο μερικά $. Γιατί ταράζεσαι τόσο πολύ?» Ο Chris έχει πολύ άγχος από το κυνήγι εργασίας αυτή τη στιγμή, αφού είστε οικογένεια, δεν θα έπρεπε να θέλετε να βοηθήσετε τον κουνιάδο σας να πάρει λίγη τροφή. Η τελευταία φορά που ο Chris είχε πάει σε συνέντευξη για δουλειά ήταν πριν από 6 μήνες. Ήξερα ακριβώς πώς περνούσε τις μέρες του, διαδικτυακά παιχνίδια και αθλητικά στην τηλεόραση. Το ορομίστιό μου είναι χαμηλό. Έχεις ιδέα πόση ώρα πρέπει να δουλεύω μόνο και μόνο για να μπορώ να πληρώσω αυτό το κοτόπουλο? Όταν ύψωσα τη φωνή μου, ο πατέρας μου David χτύπησε το χέρι του στο τραπέζι. «Κέλλη, πώς τολμάς να μιλάς έτσι στην αδελφή σου? Γίνεσαι στενόμυαλη. Αυτή είναι μια καλή ευκαιρία. Ας μιλήσουμε για τα χρήματα», τοποθέτησε έναν χοντρό φάκελο στο τραπέζι. Μόνο από το φούσκωμα των χαρτονομισμάτων μέσα, μπορούσα να καταλάβω ότι επρόκειτο για ένα σημαντικό ποσό. Έσπρωξε τον φάκελο, όχι προς το μέρος μου, αλλά προς την Ashley. «Ορίστε, Ashley. Η υποστήριξη αυτού του μήνα. Υπάρχουν $2.000 εκεί μέσα», τα μάτια μου άνοιξαν. $2.000. Τα παρέδωσε αβίαστα σε μια κόρη που δεν δούλευε καθόλου. «Σε ευχαριστώ, μπαμπά. Αυτό πραγματικά βοηθάει», είπε η Ashley, αγκαλιάζοντας τον φάκελο με ένα λαμπερό χαμόγελο. «Περίμενε ένα λεπτό. Μπαμπά, όταν ζήτησα βοήθεια για τα έξοδα των σχολικών βιβλίων μου την περασμένη εβδομάδα, είπες ότι δεν μπορείς να το αντέξεις οικονομικά, έτσι δεν είναι? Πώς μπορείς, λοιπόν, να δίνεις στην Ashley τόσα πολλά χρήματα κάθε μήνα?» Η μητέρα μου απάντησε με έναν αναστεναγμό. «Κέλλη, πραγματικά δεν καταλαβαίνεις. Η Ashley έχει μια οικογένεια να προστατεύσει. Τα φαινόμενα έχουν σημασία, και δεν μπορούμε να αφήσουμε τα παιδιά να αισθάνονται δυστυχισμένα, έτσι δεν είναι. Χρειάζονται αξιοπρέπεια». «Αξιοπρέπεια. Δεν χρειάζομαι κι εγώ αξιοπρέπεια. Είσαι ανήπαντρη. Το να ζεις για ένα άτομο είναι διαχειρίσιμο. Η Ashley και η οικογένειά της βρίσκονται μόλις στη φάση της φόρτισης της ζωής μας, κατάπια τον θυμό μου και αποσύρθηκα στο δωμάτιό μου. Αλλά τη στιγμή που άνοιξα την πόρτα, έμεινα άφωνη. Το μικρό μου δωμάτιο, που υποτίθεται ότι ήταν το καταφύγιό μου, είχε λεηλατηθεί, οι σημειώσεις ανατομίας που είχα απλώσει στο γραφείο μου ήταν διάσπαρτες στο πάτωμα. Τα πολύτιμα βιβλία μου ήταν μουτζουρωμένα με μαρκαδόρους και αρκετές σελίδες είχαν σκιστεί, στο κρεβάτι, τα ανήψια μου χοροπηδούσαν πάνω κάτω με τα παπούτσια τους ακόμα φορεμένα. «Τι νομίζεις ότι κάνεις?» Όταν φώναξα, τα παιδιά ξέσπασαν σε δάκρυα και έκπληξη, και η Ashley μπήκε ορμητικά μέσα. Τι νομίζεις ότι κάνεις στα παιδιά μου? Κοίτα αυτό!» Οι σημειώσεις μου καταστράφηκαν. «Έχω διαγώνισμα αύριο. Είναι απλά κομμάτια χαρτί, έτσι δεν είναι?» Τα παιδιά απλά έπαιζαν. «Προσπάθησε να είσαι πιο ανοιχτόμυαλος. Ειλικρινά.
Το συνεχές διάβασμα πραγματικά αλλοιώνει την προσωπικότητά σου, πέταξε αυτά τα αποχαιρετιστήρια λόγια και έφυγε από το δωμάτιο με τα παιδιά. Όταν επέστρεψε η σιωπή, έπεσα στο πάτωμα, κρατώντας στα χέρια μου το σκισμένο μου τετράδιο. Θα φύγω από αυτό το σπίτι, όμικρον με τόνο, τι και αν γίνει, αυτή και μόνο η αποφασιστικότητα με κράτησε από το να χάσω τη λογική μου. Αλλά δεν το ήξερα τότε. Δεν ήξερα ότι ήδη από εκείνη τη στιγμή, το χρυσό μου εισιτήριο για να βγω από αυτή την κόλαση το είχαν κρύψει και το είχαν συντρίψει οι ίδιοι μου οι γονείς. Τα 20 μου γενέθλια έπεσαν μια ζωφερή, βροχερή Τρίτη. Δεν περίμενα τίποτα. Ήξερα ότι οι προσδοκίες υπήρχαν μόνο για να προδοθούν. Παρόλα αυτά, κάπου βαθιά μέσα μου, περίμενα να ακούσω νέα από τον παππού μου τον Φρανκ, όσο απασχολημένος και αν ήταν, πάντα μου έστελνε μια κάρτα ή μου τηλεφωνούσε στα γενέθλιά μου κάθε χρόνο. Αλλά το τηλέφωνο μου έδειχνε 0 ειδοποίησης, όταν γύρισα σπίτι αργά εκείνο το βράδυ, σέρνοντας τα πόδια μου, οι γονείς μου. Η Άσλεϊ και ο Κρίς ήταν συγκεντρωμένοι γύρω από την τραπεζαρία, ψιθυρίζοντας σε χαμηλούς τόνους. Τη στιγμή που άνοιξα την πόρτα, σήκωσαν τα κεφάλια τους και έκρυψαν βιαστικά τα έγγραφα που ήταν απλωμένα στο τραπέζι. «Κέλλη, επέστρεψες», είπε ο πατέρας μου, ο Ντέιβιντ, καθαρίζοντας θεατρικά το λαιμό του. «Τώρα που το σκέφτομαι, σήμερα είναι τα 20 σου γενέθλια, Συγχαρητήρια, ορίστε». Η μητέρα μου Γκρέις μου πέταξε αδιάφορα έναν φάκελο που περιείχε δωροκάρτες αξίας $20. «Ευχαριστώ», επικοινώνησε μαζί σου ο παππούς. Ο αέρας στο δωμάτιο έγινε αμέσως τεταμένος. Οι γονείς μου αντάλλαξαν μια σύντομη ματιά. «Σχετικά με αυτό, ο παππούς σου τηλεφώνησε, είναι στη Νότια Αμερική αυτή τη στιγμή, στείνει μια νέα επιχείρηση, κάπου χωρίς καν σωστή υποδοχή. Είπε να σου δώσει τους χαιρετισμούς του, αλλά δεν έχει τον χρόνο ή τα μέσα να στείλει κάποιο δώρο». Κατάλαβα, αν είναι απασχολημένος, δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Η εξήγησή της ακουγόταν λογική. Αλλά το ένστικτό μου έλεγε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ο παππούς μου δεν ήταν τέτοιος άνθρωπος. Ακριβώς τότε, η Άσλεϊ έβγαλε ένα χαμόγελο που προφανώς δεν μπορούσε να καταπιέσει. Στο χέρι της, έριξα μια ματιά στην άκρη ενός γυαλιστερού φυλαδίου. Δεν είχε καταφέρει να κρυφτεί εγκαίρος. «Μαμά, δεν νομίζεις ότι αυτή η κουζίνα με το νησί είναι καταπληκτική? Θα μπορούσες να μαγειρεύεις, ενώ θα πρόσεχες τα παιδιά. Είναι πραγματικά υπέροχη. Και το σαλόνι είναι τόσο ευρύχωρο. Φαίνεται ότι έχει και πολύ καλό ηλιακό φως. Μετακομίζετε?» Η Άσλη με κοίταξε με ένα θριαμβευτικό χαμόγελο. «Ναι, επιτέλους βρήκαμε ένα σπίτι που να μας αξίζει». Βρήκε δουλειά ο Κρίς. Πρόσεχε τι λες». Ο Κρίς τσίμπησε, με την πύρα στο χέρι. «Αυτό είναι απλά, λοιπόν, η τύχη μας που αλλάζει. Η ζωή δεν είναι τόσο κακή τελικά», έχασα το ενδιαφέρον μου και κατευθύνθηκα προς το δωμάτιό μου. Πιθανότατα πήραν πάλι τα χρήματα από τους γονείς μας. Αυτό που δεν ήξερα, αυτό που δεν μπορούσα να ξέρω, ήταν ότι ανάμεσα στα έγγραφα που είχαν κρύψει ήταν και ένας τίτλος ιδιοκτησίας με το όνομά μου, και ότι το υπέροχο νέο σπίτι για το οποίο η Άσλεϊ ήταν τόσο ενθουσιασμένη ήταν το ίδιο σπίτι που μου είχε δώσει ο παππούς μου. Η ετυμηγορία ήρθε απότομα την εβδομάδα μετά τα γενέθλιά μου. «Μπες κατευθείαν στο θέμα. Μετακομίζουμε από αυτό το διαμέρισμα στο τέλος του μήνα», είπε ο πατέρας μου με επιχειρηματικό ύφος μετά το δείπνο. «Μετακομίζουμε. Πού θα πάτε?» «Μετακομίζουμε στο νέο σπίτι της Άσλη», συνέχισε η μητέρα μου. «Είναι ένα υπέροχο μέρος. Θα ζούμε όλοι μαζί και θα βοηθάμε στη φροντίδα των εγγονών», η Άσλη αναπνέει αυτάρεσκα. «Ακριβώς. Υπάρχουν πολλά δωμάτια. Σε αντάλλαγμα για τη φροντίδα της μαμάς και του μπαμπά στα γυρατιά τους ετοιμάσαμε ευρύχωρα δωμάτια. Πώς είχατε την οικονομική δυνατότητα για κάτι τέτοιο?» «Αυτό δεν σας αφορά». Ο πατέρας μου παρενέβη απότομα. «Αυτό που έχει σημασία είναι αυτό. Δεν υπάρχει χώρος για σένα εκεί», ένιωσα σαν να είχε σταματήσει ο ίδιος ο χρόνος. «Τι εννοείς?» «Ακριβώς αυτό που ακούγεται. Αυτό το σπίτι είναι ένα καταφύγιο για την οικογένεια της Άσλεϊ.
Είσαι 20 χρονών τώρα, έτσι δεν είναι? Δεν νομίζεις ότι είναι ντροπή για μια ενήλικη κόρη να συνεχίζει να απομυζά τους γονείς της? Να απομυζά. Πληρώνω μόνη μου τα δίδακτρα και τα έξοδα διαβίωσης. Αν μη τι άλλο, αυτοί που παίρνουν λεφτά είναι η Άσλι και ο σύζυγός της. Πρόσεχε τι λες, βρυχήθηκε ο πατέρας μου. Η αδελφή σου μόλις άρπαξε μια σημαντική ευκαιρία στη ζωή της. Και αντί να τη γιορτάζεις, το μόνο που σκέφτεσαι είναι ο εαυτός σου και το που θα ζήσεις. Πόσο εγωιστής μπορείς να είσαι? Εγωιστής. Μου λες ότι θα χάσω το σπίτι μου. Γι' αυτό σου λέμε να γίνεις ανεξάρτητη, είπε η μητέρα μου. Με τη φωνή της απαλή, αλλά τα μάτια της ψυχρά. Πάρ' το σαν ευκαιρία να αρχίσεις να ζεις μόνη σου. Μέχρι το Σαββατοκύριακο θα έχεις βγει έξω. Μάζεψε τα πράγματά σου και φύγε, δεν θα σου πούμε τη νέα μας διεύθυνση. Αυτή είναι σκληρή αγάπη, για να μην γυρίσεις σειρώμενη πίσω. Προσπάθησε να καταλάβεις τις προθέσεις μας ως γονείς. Γονική αγάπη, πώς μπόρεσαν να χρησιμοποιήσουν μια τέτοια λέξη? Οι πραγματικές τους προθέσεις ήταν οδυνηρά προφανείς. Δεν χρειάζονταν πλέον τα χρήματα που κέρδιζα. Εκείνο το Σαββατοκύριακο, έφυγα από το διαμέρισμα με 2 βαλίτσες γεμάτες με όμικρον με τόνο, τι μου ανήκε και ένα μόνο σακίδιο. Η οικογένειά μου είχε ήδη μεταφέρει τα πράγματά της και έφυγε, χωρίς εμένα, χωρίς να έχω που αλλού να πάω. Κατέληξα τελικά σε μια μεταβατική φοιτητική στέγη στα περίχωρα της πόλης. Οι νύχτες εκεί δεν ήταν ποτέ ήσυχες. Ο βήχας αντιχούσε από κάθε κατεύθυνση. Βογγητά από ανθρώπους παγιδευμένους σε εφιάλτες. Η μυρωδιά της χλωρίνης αναμεμειγμένη με μούχλα κρεμόταν στον αέρα. Αναγκάστηκα να δώσω δείγμα ούρων με την πόρτα του μπάνιου ανοιχτή, μπροστά στα μάτια ενός επόπτη. Δάγκωσα τα χείλη μου μέχρι να ματώσουν, συγκρατώντας τα δάκρυα καθώς συμμορφώθηκα. Ήμουν μια μελλοντική επαγγελματίας ιατρός, δεν είχα αγγίξει ποτέ ναρκωτικά, και όμως σε εκείνο το μέρος, δεν ήμουν τίποτα περισσότερο από έναν αριθμό υπό επίβλεψη. Τη νύχτα, κοιμόμουν σφίγγοντας το σακίδιό μου στο στήθος μου σαν μωρό. Μέσα υπήρχαν τα ακριβά ιατρικά μου βιβλία και τα λίγα μετρητά που μου είχαν απομείνει. Ακόμα και τα παπούτσια είχαν κλαπεί εκεί, γι' αυτό έδαινα τα κορδόνια των αθλητικών μου παπουτσιών στους καρπούς μου προτού συρθώ στο κρεβάτι. Στις 5 το πρωί, μας ξύπνησαν. Μετά τα καθήκοντα καθαρισμού, άλλαξα τη λευκή κλινική μου στολή σε μια δημόσια τουαλέτα κοντά στο σταθμό. Εκεί υπήρχε η Κέλλη, η επιμελής και εξαιρετική φοιτήτρια νοσηλευτικής, μια βροχερή μέρα. Τρέμοντας με υψηλό πυρετό στη μεταβατική δομή φιλοξενίας, έκανα σκρόλ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης στο τηλέφωνό μου. Εμφανίστηκε η φωτογραφία που είχε δημοσιεύσει η Άσλι. Σε ένα ευρύχωρο μοντέρνο σαλόνι, όλη η οικογένεια στεκόταν χαμογελαστή, με τα ποτήρια υψωμένα, συγκεντρωμένη γύρω από ένα λαμπερό τζάκι. Η λεζάντα έγραφε: «Το πρώτο μας πάρτι στο νέο μας σπίτι, ευγνώμονες για την καλύτερη οικογένεια που υπήρξε ποτέ». Μέσα από το παράθυρο πίσω τους, μπορούσα να δω την όμορφη νυχτερινή θέα της περιοχής Riverside. Γιατί έτρεμα σε ένα μουχλιασμένο κρεβάτι, ενώ εκείνοι ζεσταίνονταν δίπλα στο τζάκι, έκλαιγε μέχρι που δεν μου είχαν μείνει δάκρυα, σκαίγοντας από την απογοήτευση και την αδικία, και τότε, το επόμενο πρωί, καθώς έβγαινα τρεκλίζοντας από τη μεταβατική δομή φιλοξενίας, το αυτοκίνητο του παππού μου Φρανκ περίμενε ακριβώς μπροστά μου. Όταν τελείωσα να του λέω τα πάντα, τον φοβερό Άιρμαν, ο Φρανκ κάλυψε το πρόσωπό του με τα 2 του χέρια. Με τους ώμους του να τρέμουν καθώς έκλαιγε. «Λυπάμαι. Ήμουν ανόητος. Εμπιστεύτηκα πολύ τους γονείς σου». Σκούπισε τα δάκρυά του και με κοίταξε με μάτια γεμάτα αποφασιστικότητα. «Κέλλη, άκουσε προσεκτικά. Το σπίτι που μένει η Άσλεϊ, αυτό στο Riverside, το αγόρασα με δικά μου χρήματα και το έγραψα στο όνομά σου. Είναι το σπίτι σου». «Τι?» «Το συμβόλαιο και τα κλειδιά ανατέθηκαν στους γονείς σου μέσω του δικηγόρου μου. Τους είπα ότι ήταν μια έκπληξη για σένα. Το έκλεψαν, σε εξαπάτησαν και μάλιστα σε έδιωξαν, μια κρύα ανατριχύλα έτρεξε στη σπονδυλική μου στήλη. Αυτό το σπίτι, αυτό για το οποίο η Άσλεϊ είχε καυχηθεί ότι τους άξιζε, ήταν δικό μου. Αυτό δεν μπορεί να είναι αλήθεια». «Είναι, και θα το αποδείξω».
Ο παππούς μου με τοποθέτησε σε μια πολυτελή σουίτα ξενοδοχείου και φρόντισε να φάω σωστά. Ενώ ξεκουραζόμουν, κάλεσε τη μητέρα μου Grace. «Μπαμπά, πώς πάνε οι δουλειές στη Νότια Αμερική?» Η σιροπιαστή φωνή της ακούστηκε από το μεγάφωνο. «Πηγαίνει καλά». Παρεμπιπτόντως. «Τι κάνει η Κέλλη?» «Δεν μπόρεσα να τη βρω». «Τα πάει περίφημα. Απολαμβάνει να ζει μόνη της σε ένα διαμέρισμα κοντά στο σχολείο της. Είπε ότι θέλει να επικεντρωθεί στις σπουδές της, γι' αυτό μας ζήτησε να μην επικοινωνούμε πολύ μαζί της, ένα ψέμα. Δεν ήξεραν καν που βρισκόμουν». «Κατάλαβα. Στην πραγματικότητα, φαίνεται ότι θα μπορέσω να γυρίσω σπίτι αυτά τα Χριστούγεννα. Ήλπιζα ότι θα μπορούσαμε να μαζευτούμε όλοι μαζί σαν οικογένεια». «Αλήθεια. Αυτό είναι υπέροχο. Τότε πρέπει να έρθεις στο νέο σπίτι». Ένα νέο σπίτι. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η Κέλλη θα είναι και αυτή εκεί, υποθέτω. «Φυσικά, ναι. Θα την καλέσω», λέω ένα ψέμα. Αφού τελείωσε το τηλεφώνημα, ο παππούς μου μίλησε ψυχρά. «Το άκουσες αυτό, Κέλλη?» Δεν θα τους ένοιαζε ακόμα και αν πέθαινες, αρκεί να μην αποκαλυφθούν τα ψέματά τους. Σηκώθηκε και κοίταξε έξω από το παράθυρο. «Έχω ήδη έρθει σε επαφή με τους δικηγόρους μου, τα αρχεία των ακινήτων, τα ιστορικά των μεταβιβάσεων. Τα πάντα θα εξεταστούν. Και μετά. Τα Χριστούγεννα». Γύρισε πάλι προς το μέρος μου και χαμογέλασε απαλά. «Μέχρι τότε, ξεκουράσου εδώ. Και τα Χριστούγεννα, θα φορέσεις το καλύτερο φόρεμα και θα επιστρέψεις μαζί μου στο σπίτι σου. Το βράδυ της παραμονής των Χριστουγέννων, φόρεσα ένα βαθύ βυσσινή βελούδινο φόρεμα που είχε διαλέξει για μένα ο παππούς μου. Είσαι πανέμορφη, Κέλλη. Αυτή ήταν πάντα γραφτό να είσαι». Μπήκαμε στη λιμουζίνα που μας περίμενε και στη συνέχεια κατευθυνθήκαμε προς τη συνοικία Riverside. Σύντομα, το αυτοκίνητο σταμάτησε μπροστά από ένα μεγάλο κτήμα με μια επιβλητική πύλη. Εκεί ήταν το σπίτι που είχα ονειρευτεί, με ένα όμορφο εξωτερικό από τούβλα. Αλλά στην εξώπορτα κρεμόταν ένα κακόγουστο στεφάνι που έγραφε «Καλώς ήρθατε στην οικογένεια Σμιθ». «Είστε έτοιμοι?» «Ναι, είμαι έτοιμη». Ο παππούς μου χτύπησε το κουδούνι. Από μέσα ακούστηκε η χαρούμενη φωνή της μητέρας μου. «Έρχομαι, πρέπει να είναι η παράδοση της πίτσας». Η πόρτα άνοιξε. «Μέρι Κρίς». Το χαμόγελο που είχε απλωθεί στο πρόσωπο της μητέρας μου πάγωσε αμέσως. Στεκόταν μπροστά της ο πατέρας που υποτίθεται ότι βρισκόταν στη Νότια Αμερική και η κόρη που υποτίθεται ότι αγνοούνταν. «Πατέρα και Κέλλη, αυτό δεν μπορεί να συμβαίνει, γιατί είστε εδώ?» «Μας κάλεσαν», είπε ο παππούς μου ψυχρά, «αυτό είναι ένα πάρτι στο νέο σας σπίτι, έτσι δεν είναι?» «Μπείτε μέσα», προσπέρασε τη μητέρα μου και μπήκε με αυτοπεποίθηση στο χόλ της εισόδου. Όταν μπήκαμε στο σαλόνι, το σκηνικό μπροστά μας ήταν μια ολοκληρωμένη γιορτή. Το τραπέζι ήταν καλυμμένο με περισσότερο φαγητό από όσο θα μπορούσε κανείς να φάει. Στον καναπέ, η Άσλεϊ άπλωνε μια ολοκένουργια τσάντα επώνυμου σχεδιαστή, ενώ ο Κρίς ρουφούσε χαλαρά ένα πουρο. Ο πατέρας μου, ο Ντέιβιντ, ήταν σε μεγάλα κέφια, σκαλίζοντας τη γαλοπούλα. «Γκρέις, ποιος είναι στην πόρτα?» «Μη μου πεις ότι η τούρτα είναι ήδη έτοιμη», κοίταξε ψηλά, με το μαχαίρι ακόμα στο χέρι, και πάγωσε. Ο αέρας στο δωμάτιο έγινε σιωπηλός μέσα σε μια στιγμή. «Λοιπόν, Ντέιβιντ». «Άσλεϊ, Κρίς, φαίνεται ότι διασκεδάζεται στο σπίτι της εγγονής μου». Το βάρος και μόνο αυτών των λέξεων φάνηκε να ρίχνει τη θερμοκρασία κάτω από το 0. «Παππού, είπες ότι δεν θα επιστρέψεις πριν από την επόμενη εβδομάδα. Τα σχέδια αλλάζουν». Ο παππούς μου έστρεψε το μπαστούνι του προς τη γαμήλια φωτογραφία της Άσλεϊ και του Κρίς που κρεμόταν στον τοίχο. «Εξήγησέ μου αυτό. Γιατί μένεις στο σπίτι που έδωσα στην Κέλλη? Και γιατί η Κέλλη αναγκάστηκε να κοιμηθεί σε μεταβατική στέγη για άστεγους φοιτητές?» «Άστεγη?» Ο πατέρας μου γρίλησε, κοιτάζοντάς με το φόρεμά μου. «Τι είναι αυτά που λες?» Η Κέλλη ζούσε σε διαμέρισμα, σιωπή. Η κραυγή του παππού μου έσκασε σαν κεραυνός. «Δεν είμαι εδώ για δικαιολογίες.
Τακτοποιούμε τα πάντα εδώ και τώρα. Η αστυνομία και οι δικηγόροι είναι ήδη καθοδόν. Αυτή δεν είναι οικογενειακή συνάντηση. Αυτή είναι μια δίκη. Αστυνομία. Από μακριά, ο ήχος των σιρήνων άρχισε να δυναμώνει. Μπαμπά, περίμενε. Όλα αυτά είναι μια παρεξήγηση. Θα της το λέγαμε σήμερα. Δώσαμε το σπίτι στην Άσλεϊ. Έχει οικογένεια. Της αξίζει περισσότερο. Η μητέρα μου ούριαξε, προσπαθώντας να αρπάξει το χέρι του παππού μου, αλλά ο παππούς μου της έδιωξε το χέρι. Δεν υπάρχει καμία παρεξήγηση, αυτό που κάνατε στην Κέλλη είναι έγκλημα. Κατάχρηση. Πλαστογράφηση ιδιωτικών εγγράφων. Απάτη. Σε αυτές τις λέξεις, η Άσλη, τρέμοντας, μπήκε στη μέση. Μα, παππού, η Κέλλη είναι ανήπαντρη. Δεν μπορεί να διαχειριστεί μόνη της ένα τόσο μεγάλο σπίτι. Εγώ έχω παιδιά. Δεν θα ήταν πιο λογικό να το χρησιμοποιεί όλη η οικογένεια. Η Κέλλη θα καταλάβαινε, σωστά, Κέλλη. Με κοίταξε απελπισμένα, με τα μάτια της να παρακαλούν, σε παρακαλώ, συμφώνησε, κούνησα αργά το κεφάλι μου. Όχι, Άσλεϊ. Ποτέ δεν συμφώνησα σε τίποτα. Δεν μου είπαν καν ότι υπήρχε αυτό το σπίτι. Έκρυψες τα έγγραφα, μου είπες ψέματα και μετά με πέταξες έξω. Αυτό ήταν, για να ενθαρρύνεις την ανεξαρτησία σου. Ο πατέρας μου άρχισε. Αλλά πριν προλάβει να τελειώσει, μπήκαν 3 αστυνομικοί και ένας δικηγόρος. Κύριε Φρανκ Σμιθ, ήρθαμε εδώ αφού ακούσαμε την αναφορά σας. Όχι. Θα μας συλλάβετε. Φώναξε η Άσλεϊ. Δεν θα προβούμε σε συλλήψεις αυτή τη στιγμή, είπε ήρεμα ο δικηγόρος. Ωστόσο, αυτό το ακίνητο ανήκει στη δεσποινίδα Κέλλη Σμιθ. Δεν έχετε κανένα νόμιμο δικαίωμα να διαμένετε εδώ. Αυτό συνιστά παράνομη κατοχή και οφείλετε να την εγκαταλείψετε αμέσως. Αμέσως. Από τώρα. Φώναξε ο Κρίς, χιονίζει εκεί έξω. Έχουμε παιδιά. Πού υποτίθεται ότι πρέπει να πάμε? Αυτό δεν με αφορά, φτύστηκε ο παππούς μου. Ανησυχούσες για το πού θα πήγαινε η Κέλλη όταν έτρεμε μόνη της μέσα στο καταχύμωνο, ζώντας σε μεταβατική στέγη. Η Κέλλη πέρασε 5 μήνες στην κόλαση. Εσύ τώρα θα περάσεις πολύ περισσότερο χρόνο αντιμετωπίζοντας τις συνέπειες της δικής σου βλακείας. Σας παρακαλώ, συγχωρέστε μας. Η μητέρα μου κατέρευσε στο πάτωμα. Αν σταματήσει η μηνιαία υποστήριξη, δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. Υποστήριξη. Αυτό τελειώνει σήμερα. Έχω δώσει εντολή στην εταιρεία διαχείρισης περιουσιακών στοιχείων μου να σταματήσει οριστικά όλες τις μεταβιβάσεις προς εσάς. Έχω επίσης αναθεωρήσει τη διαθήκη μου. Δεν θα λάβετε ούτε ένα σεντ. Όχι, αυτό είναι αδύνατον. 72 ώρες, ανακοίνωσε ένας αστυνομικός. Έχετε 72 ώρες για να μαζέψετε τα προσωπικά σας αντικείμενα και να εκενώσετε το χώρο. Θα ακολουθήσει επίσημη διαδικασία έξωσης, αυτό που ακολούθησε ήταν το απόλυτο χάος. Η Άσλεϊ έτρεχε τριγύρω σφίγγοντας τις τσάντες της. Ο Κρίς προσπάθησε να μεταφέρει πανάκριβα μπουκάλια με ποτά και τον σταμάτησε η αστυνομία. Οι γονείς μου ούριαζαν ο ένας τον άλλο, ρίχνοντας ευθύνες πέρα δόθε. Αυτό ήταν το πραγματικό πρόσωπο της οικογένειας που κάποτε λαχταρούσα να με αγαπάει. Δεν ήταν τίποτα περισσότερο από παράσιτα, δεμένα μεταξύ τους με τα χρήματα του παππού μου και τη θυσία μου. Επιτέλους, ο παππούς μου εξέδωσε την τελική του απόφαση. Μην ξαναπλησιάσεις ποτέ την Κέλλη. Αν προσπαθήσεις να επικοινωνήσεις μαζί της, θα φροντίσω προσωπικά να περάσεις τις υπόλοιπες μέρες σου στη φυλακή. Η βαριά μπροστινή πόρτα έκλεισε, ο ήχος ήταν βαθύς, οριστικός και παράξενα αναζωογονητικός. Σηματοδότησε το τέλος του παρελθόντος μου. Τελείωσε, Κέλλη, είπε ο παππούς μου, τραβώντας με απαλά στην αγκαλιά του. Αυτό είναι το αληθινό σου σπίτι, έθαψα το πρόσωπό μου στο στήθος του παππού μου, με δάκρυα να τρέχουν στο πρόσωπό μου. Δεν ήταν δάκρυα θλίψης, ήταν δάκρυα αναγέννησης. Πέρασαν 6 μήνες μετά από εκείνη την αναστάτωση και έφτασε η άνοιξη. Το σπίτι μου είναι τώρα τυλιγμένο στο απαλό φως του ήλιου. Το σαλόνι,
που κάποτε ήταν γεμάτο και φανταχτερό από τις ανεξέλεγκτες επιθυμίες της οικογένειάς μου, ξαναγεννήθηκε ως ένας απλός, ήρεμος χώρος. Όσο για το τι απέγιναν στη συνέχεια, αυτό είναι που άκουσα από το στόμα μου. Οι γονείς μου τελικά χώρισαν αφού ξεσκίστηκαν ο ένας από τον άλλο με συνεχείς καυγάδες. Ο πατέρας μου, ο Ντέιβιντ, μην μπορώντας να βρει σταθερή δουλειά λόγω της ηλικίας του. Τα βγάζει πέρα με μια δουλειά μερικής απασχόλησης στον έλεγχο της κυκλοφορίας. Η μητέρα μου Γκρέις, αφού γυρνούσε ζητιανεύοντας χρήματα από φίλους, εγκαταλείφθηκε από όλους τους φίλους της και τώρα ζει σε μια παλιά δημόσια κατοικία. Και η αδελφή μου Άσλι και ο σύζυγός της Κρίς. Για πρώτη φορά στη ζωή τους, αντιμετωπίζουν την πραγματικότητα του να δουλεύουν με υδρότα για να επιβιώσουν. Κατά ηρωνία της τύχης, η δουλειά στην οποία κατέληξε ο Κρίς είναι ως καθαριστής νυχτερινής βάρδιας, στην ίδια ακριβώς εταιρεία καθαρισμού όπου κάποτε εργαζόμουν κι εγώ. Η Άσλι, εντωμεταξύ, τηγανίζει πατάτες σε μια κουζίνα φαστφουντάδικου ποτισμένη με λίπος, διαμαρτύρονται για τον πόνο στην πλάτη και τους χαμηλούς μισθούς, προφανώς, αλλά αυτές ακριβώς είναι οι κακουχίες που κάποτε υπέμεινα σιωπηλά. Μερικές φορές, ήρθαν γράμματα και αναπάντητες κλήσεις από αυτούς. Λυπούμαστε. Δεν θέλεις να δεις τους γονείς σου. Και τέλος. Σας παρακαλώ βοηθήστε μας οικονομικά. Έβαλα κάθε γράμμα στον καταστροφέα και μπλόκαρα κάθε αριθμό χωρίς δισταγμό, θα φαινόταν σκληρό. Όχι. Αυτό είναι ένα απαραίτητο τείχος που έχτισα για να προστατέψω την αξιοπρέπειά μου. Έχω πλέον φτάσει με ασφάλεια στο τελευταίο έτος της σχολής νοσηλευτικής. Ο παππούς μου Φρανκ με επισκέπτεται συχνά τα Σαββατοκύριακα και περνάμε χρόνο μαζί φροντίζοντας τον κήπο. Έχεις δυναμώσει, Κέλλη, λέει χαμογελώντας απαλά. Μέσα από αυτή την εμπειρία, πήρα ένα ανεκτήμητο μάθημα. Η καλοσύνη χωρίς όρια δεν είναι αρετή. Είναι μια αδυναμία, ένα άνοιγμα που μπορούν να εκμεταλλευτούν οι κακόβουλοι άνθρωποι. Αληθινή αγάπη δεν σημαίνει να δέχεσαι κάθε παράλογη απέτηση, το να έχεις το θάρρος να λες όχι και να σέβεσαι τον άλλον ως ανεξάρτητο άτομο, αυτό είναι που κάνει μια υγιή σχέση. Σήμερα, ζω χωρίς να με εκμεταλλεύονται, χωρίς να διαβάζω τη διάθεση κανενός άλλου, κατευθύνοντας τη ζωή μου με τη δική μου θέληση. Η αληθινή μου ζωή έχει μόλις αρχίσει.